Μνήστη κύριε του Δαβίδ και πάση τη πραότητο αυτού, ω όμωσε το κυρίω, ύφξα το Θεό Ιακώβ, ή εισελεύσω με ει μου, ή αναβήσω με τρομνίσμου, τρομνή μου, ή δώσω ύπνον τη οφθαλμή μου, και τη βλεφάρις μου νησταγμών και ανάπαυση τη κροτάφη μου, έω σου εύρω τόπον το κυρίω, σκίνομα το Θεό Ιακώβ. Ιδού Υκούσαμεν αυτήν εν εφραθά, εύρωμεν αυτήν εν της παιδίης του δρήμου. Ισελευσόμεθα εις τα σκηνώματα αυτού, προσκυνήσομεν εις τον τόπον που έστησαν οι πόδες αυτού. Ανάστηθι Κύριε εις την ανάπαυσήν σου, και η κηβωτός του αγιάσματός σου. Οι ιεροί σου ενδύσσονται δικαιοσύνην και οι όσοι σου αγαλίασονται, Ένε και εν Δαβίδ του δούλου σου μη αποστρέψεις το πρόσωπον του Χριστού σου. Όμως ε Κύριος το Δαβίδ λύθιαν, και ουμία θετήσει αυτήν. Ε καρπού της κοιλίας σου θήσομαι επί του θρόνου σου. Εάν φυλάξονται οι ε, Ιησού την διαθήκη μου και τα μαρτύριά μου ταύτα, αδιδάξω αυτούς. Και οι ε, Ιησού ε, ε, αυτών έως του αιώνος καθιούνται επί του θρόνου σου. Ότι εξελέξα το Κύριος την Σιών ηρετήσα το αυτήν εις κατοικίαν εαυτό, αυτή η κατάπαυσή μου εις αιώνα αιώνος, Ω, δε κατοικήσω ότι ηρετήσάμην αυτήν. Την θύραν αυτής ευλογών ευλογήσω, τους πτωχούς αυτής χορτάσω άρτων, τους ιερείς αυτής ενδύσω σωτηρίαν και οι όσοι οι αυτής αγαλιάσοι αγαλιάσονται. Εκεί εξανατελώ κέρας το Δαβίδ, ή τι μας το Χριστό μου, τους εχθρούς αυτού ενδύσω εσχήνιν, επειδή αυτόν εξανθήσει το αγίασμά μου.